άνθρωποι υπερήφανοι σταμάτησε το βήμα και μετά προσοχής πολύ θεώρησε το μνήμα. Πως δέχεται το άχαρο και έφθαρτο στο σώμα που χώμα ή το πρώτερο και χώμα. Δεν θα γίνει, θα έρθει η ώρα. Το τρέπανό του το βαρύ ο θάνατος ειστρέφει. Υγρούλων πάλους πάντοτε ρίζει καταστρέφει και την ευγένεια πόσος δεν βλέπει και τη σειρά την απόβαση δεν μετατρέπει. Το σκύπτρο, το διάδημα, την μεγαλοφυΐα εις του τάφου την ισότητα τα δίνει μας πλαχνία και πλούσιο και πένιτα και άρχοντα και στρατιώτη εις του τάφου φυλακή τον καθιστά δεσμότη. Και όσοι στο βράχο θράβεται το εν μετάλλο κύμα, οι γενναίες παρέρχονται και σπώσει εις το μνήμα. Και ο ανεμοστρόβιλος γοργός πέραν το χρόνο και τη σκηνή του σύμπαντος ως θάνατος χαρώνω. Όμως φιλαράκι, μετά το θάνατο υπάρχει κόσμος άλλος, εκεί τίτλος και βαθμός, εκεί πλούτος μεγάλος. Χρυσοστεμένη αρετή μα θάνατο βραβείο, μακαριώτης άπαυτος μακράν από δακρύο. Λοιπόν τη χώρα του ουρανού, φίλε Αντώνη, αν θέλεις να φτάσεις, Ευαγγελίου την οδό φρόντισο να περάσεις. Ματαιώτης, ματαιωτήτο, τα πάντα ματαιώτης. Το άθος μαραίνεται, το ξύλο ξηραίνεται, ο κόσμος γερνά και κόσμο ο θάνατος. Και μόνο ο θάνατος μένει αθάνατος, αυτό δεν γερνά. Και για να είμαι σαφής, φιλαράκια, πρέπει να το καταλάβετε αυτό το πράγμα και να το συνειδητοποιήσετε και να το βάλετε μες στο μυαλό σας ότι ο άνθρωπος είναι προσχερός. Θα λογοδοτήσει. Θα βλέπεις αυτά τα καρδιά. Αυτά τα χαρτιά δεν τα φάει ο Χριστός επί ματαιότητη. Για να σωθούμε εμείς οι άνθρωποι. Αυτά τα χαρτιά έφαγε ο Χριστός. Και θα το καταλάβει η ανθρωπότητα μια μέρα ότι θα πεθύσει. Που δεν τον πιστεύει και δεν τηρεί τα σεντολάς του. Ζω εμπίστη εις Χριστού. Δεν τα φάτε ματαιότητα καρδιά ο Χριστός. Θα το πληρώσει η ανθρωπότητα όσο δεν μπορεί να καταλάβει. Ο πιστεύω εις εμέν, καν αποθάνει ζήσετε. Ο δεχόμενος εμέν δέχεται τον αποστήλαντά με. Να το ξέρεις. Και ο μη δεχόμενος εμέν δεν δέχεται τον αποστήλαντά με. Όποιος δέχεται εμένα δέχεται τους Αποστόλους. Ο Θεός επίσης τον άνθρωπο από χώμα και το έδωσε εντολή. Πάντα όσα έχεις μέσα σε αυτόν τον τόπο θα φας. Από το του ξύλου του υγιεινός και καλόν και κακό, ου πάγεις από αυτού. Ούτε άπτεστε αυτού. Ή αν ημέρα φάγετε θανάτου αποθανείστε. Και ο εχθρός του ανθρωπίνου γένους ο διάβολος βρήκε την ευκαιρία ου θανάτου αποθανείστε. Εάν φάτε. Και έφαγα και ο άνθρωπος εξορίστηκε από τον παράδεισο, υστερήθηκε τη χάρη του Θεού και τον πέταξε στη γη μέσα από τον κανομέρος, εδώ μέσα. Επί κατάρατος εγγύησε της έργης σου. Τι γιος του βλέπεις εδώ πέρα. Για σε κάπου να καταλάβεις. Να, αυτό το πραγματάκι. Αυτό είναι ένας βράχος που γυρίζει μέσα στο χάος. Και το έχει πιάσει με τέτοια σοφία που ουσαλευθίζεται εις τον αιώνα του αιώνος. Αυτό το πραγματάκι. Αυτός ο βράχος. Και κατοικούμε πάνω εδώ και δέχομαι το δημιουργώ. Πώς θα ελέγχουμε. Ο λίγης ο ζώος. Ήρθε ο Θεός εις τον κόσμο και έγινε άνθρωπος. Και οι άνθρωποι δεν δέχτηκαν το φως, αλλά δέχτηκαν το σκότος. Γι' αυτό οι άνθρωποι, οι μη πιστεύσαντες και μη τηρήσαντες στα λόγια του Θεού δεν έχουν ζωή. Ο πιστεύω εις εμέ έχει ζωή αιώνιον. Αυτή δε έστε η αιώνια ζωής. Είναι αγινός που είσαι τον μόνον αληθινό Θεόν και Ιησουόν απέστειλας. Ταύτα δεν γέγραπτε ή να πιστέψετε ότι ο Ιησούς εστί ο Χριστός ο Υιός του Θεού. Και να πιστεύονται ζωή έχετε το ονόματι αυτού. Πέρα του Ιησού Χριστού μην περιμένετε άλλη ελπίδα. Τελείωσε. Κανείς δεν μπορεί να σας σώσει. Ούτε άγγελοι, ούτε άνθρωποι, ούτε άγιοι, ούτε τίποτα. Η ζωή είναι στο χέρι του Χριστού. Αποκτονώ και ζει πίσω. Κατάγω εισάδη και ανάγω. Σοφίζω και μποραίνω. Πλωτίζω και φτωχεύω. Εγώ ποιώ τη γενόσα, εγώ ποιώ και την ατεχνόσα. Ο παντοκράτορ Θεός, ο Θεός των δυνάμεων. Ξυπνήστε, ρωτούνε αργά. Δεν είναι βαριές οι έντολες του Θεού. Πόνους και μοιχούς κρίνει Κύριος ο Θεός. Δεν το παραλάβουνε πούστιδες τώρα. Και περιμένει να μείνουν ατιμόρυτοι.
Και αυτοί που Τσίπρας και αυτοί που του ψηφάνε, μη συγκοινωνείτε με αντρίες αλότριες. Άφησε και θήλια πίσω ο Θεός. Και ευλόγησε αυτούς. Αυξάνατε και ψήφια και κατοχυρεύσατε τη γη. Λοιπόν,